γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια πιτούλα πανεύκολη, έτσι, την πίτα του βοσκού. Παλιά οι χωρικοί παίρνανε μαζί τους πρόγευμα όταν πηγαίνανε να φυλάξουν τα πρόβατα και φτιάχνανε πίτες με ό,τι είχαν στο σπίτι. Έτσι, πολλά λαχανικά, αλευράκι, αυγά, γάλα. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζώρης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Όπως σας είπα, είναι μια πάρα πολύ εύκολη πίτα, την οποία μπορείτε να φτιάξετε όλοι και όλες. Εδώ έχω 400 γραμμάρια γιαούρτι. Έτσι, ό,τι γιαούρτι έχετε στο σπίτι σας. Εδώ έχω μία μισή κούπα γάλα. Ή 375 γραμμάρια. Ανακατεύουμε 4 αυγά, τα οποία τα σπάμε λιγάκι και είναι πραγματικά η πίτα του βοσκού, γιατί όλα αυτά είναι από το δικό μας το χωράφι, εκτός τις πιπεριές. Ανακατεύω. Εδώ έχω μία κούπα λάδι, έτσι, είναι ελαιόλαδο και ηλιέλαιο, μισό-μισό, 230 γραμμάρια. Δεν θα το βάλω όλο, θα κρατήσω γιατί θέλω να βάλω και λίγο από πάνω. Βλέπετε, κράτησα λίγο για να μπορέσω να βάλω και από πάνω. Ανακατεύω. 20 γραμμάρια καπνιστή πάπρικα. Θυμάρι. Κοιτάξτε πόσα ωραία μυρωδικά έχει αυτή η πίτα. Πιπέρι, λίγο αλάτι. Μην το παρακάνετε γιατί θα βάλουμε τυράκι φέτα μέσα, οπότε αν είναι αλμυρή μην μας γίνει και δεν τρώγεται. Κοιτάξτε, ένας ωραίος χυλός. Αφήνουμε στην άκρη. Και εδώ έχω μαϊντανό. Έτσι, είναι μισό ματσάκι. Εννοείται ότι αν κάποιο από τα μυρωδικά δεν σας αρέσει μπορείτε να μην το βάλετε. Έτσι. Ωραία. Θα το βάλουμε στο μείγμα μας. Εντάξει, μπορεί να μην είχαν πώς το λένε, καπνιστή πάπρικα παλιά, όμως είχαν τσίλι πιπεριές, καυτερές, τις οποίες τις βάζανε. Έτσι, οπότε εάν έχετε πιπεριές και δεν έχετε καπνιστή πάπρικα, βάλτε πιπερίτσα καυτερή, όχι πολύ. Λοιπόν, καμιά 20 φύλλα δυόσμου. Ανακατεύουμε λίγο. Εδώ έχω πολύχρωμες πιπεριές. Είναι 3 πιπεριές πολύχρωμες. Εάν δεν έχετε πολύχρωμες θα βάλετε τις πράσινες. Θα προσθέσουμε λίγα ντοματίνια. Ανάψτε το φούρνο σας σε 170 βαθμούς αντιστάσεις. Θα βάλω καμιά δεκαριά περίπου. Τις ψιλοκόβουμε για να πάει παντού και για να βράσουν λίγο, να ψηθούν πιο γρήγορα μαζί με τα υπόλοιπα τα υλικά μας. Θα χρησιμοποιήσω αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Βέβαια, όσοι έχετε καλαμποκάλευρο μπορείτε να κάνετε και μία ανάμιξη με καλαμποκάλευρο. Εντάξει, γίνεται ακόμα πιο νόστιμη και πιο θρεπτική. Πάμε να ανακατέψουμε λιγάκι. Εδώ έχω τυρί φέτα, 350 γραμμάρια. Θα την βάλω πριν το αλεύρι, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν θα ανακατέψουμε έντονα. Ωραία. 200 γραμμάρια τυρί σκληρό. Μπορείτε να βάλετε κάποια γραβιέρα, κάποια κεφαλογραβιέρα. Έτσι. Εδώ έχω 4 σκούπες αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα βάλω και 20 γραμμάρια baking powder. Εντάξει, θα ανακατέψω λιγάκι
και θα πάμε να ενσωματώσουμε. Πριν ενσωματώσουμε θα βάλω μία κουταλιά της σούπας ξύδι. Χωρίς να ανακατέψω, αρχίζουμε και ενσωματώνουμε. Βάζουμε σταδιακά το αλεύρι μας. Ωραία. Λοιπόν, 4 σκούπες αλεύρι, όπως σας είπα, 600 γραμμάρια. Θα έχουμε ένα λίγο σφιχτό χυλό, δεν ανακατεύεται έντονα, έτσι, απλά να ανακατευτεί το αλεύρι με τα υπόλοιπα υλικά, αυτό θέλω. Παίρνω ένα μεγάλο ταψί σαραντάρι, εντάξει. Έχω βάλει λαδόκολλα για τις ανάγκες του βίντεο, εσείς μπορείτε να μην βάλετε αν θέλετε, εγώ επειδή πρέπει να την ευγάλω αναγκαστικά βάζω λαδόκολλα. Πασπαλίζουμε με λίγο ελαιόλαδο. Βλέπετε, τόσο όσο. Θα ρίξω την πίτα μου μέσα. Πάμε να απλώσουμε την πίτα να πάει παντού. Και ξέρετε επίσης ότι τα παλιά χρόνια τις πίτες δεν τις κάνανε πάρα πολύ ψηλές. Πάμε να ισιώσουμε λιγάκι. Λοιπόν, το λάδι που έχουμε κρατήσει θα το ρίξουμε από πάνω. Από τα 230 γραμμάρια αυτό το λάδι είναι περίπου τα 100 γραμμάρια. Βέβαια ιδανικό θα ήταν να βάζαμε κάποιο βουτυράκι, αλλά εντάξει, ας μην το παρακάνουμε. Εννοείται σουσάμι. Εντάξει, αυτή δεν είναι πίτα, είναι πιτάρα. Λοιπόν, θα ψήσουμε 170 βαθμούς αντιστάσεις, έτσι, θα σας πάρει πάνω από 70 λεπτά, θέλουμε αργό ψήσιμο για να μπορέσουν να ψηθούν οι πιπεριές και τα υπόλοιπα λαχανικά που βάλαμε. Χαμηλά το ταψί σας στο φούρνο και πάμε για ψήσιμο. Τώρα εγώ τι να σας πω, τη βλέπετε, έχει γίνει φοβερή, θα την αφήσετε να κρυώσει και θα κόψετε κομμάτια για να φάτε. Κομμένη και έτοιμη, θα την δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!